Εμένα με λένε Ιωάννα Μαρία. Άμα μπορείτε, απλά κάντε λίγο ισχύ, γιατί με τη φασαρία το χάνω λίγο. Μπράβο, ευχαριστώ. Ειδικά μετά. Είμαι ψυχολόγος στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Ηρακλείου. Έχω ιδρύσει τη Σχολή Σκύλων Οδηγών Λάρα, που βλέπετε τη Λάρα από το πρώτο μου σκυλάκι, τη Λάρα που είναι εκεί, τη μαύρη. Η Λάρα έχει πάρει σύνταξη τώρα, με βοηθάει η Μέη, η Ξανθούλα, ο σκύλος οδηγός μου. Και συνήθως έρχομαι στα σχολεία για να κάνω επιδείξεις με τους σκύλους οδηγούς τυφλών. Πράγμα που ίσως κάνουμε και μαζί κάποια στιγμή. Αλλά σήμερα εδώ η κυρία Λεμονή με κάλεσε, επειδή είναι Παγκόσμια ημέρα αθλητισμού, με μια ειδική μνήμα στα άτομα με αναπηρία. Δεδομένου ότι εγώ έχω ξεκινήσει εδώ και ένα χρόνο περίπου και διδάσκω με καράτε, στο Τόκαν Καράτε εδώ, και εδώ στην Κρήτη διδάσκω με την Αλεξάνδρα που είναι και συμμαχία σας, για να δείξουμε κάποια πράγματα, λίγο πολύ, όχι τόσο πολύ για να δείτε κάτι που δεν έχει ξαναδεί, αλλά για να το δείτε από κάποιον άνθρωπο που έχει ολική απώλεια όρασης. Έχω περάσει από πολλά αθλήματα, έκανα και ποδηλασία, ήμουν συναθήτρια με τον Γιώργο Ρωσιφάκη και στη ΒΟΚ που ανήκουν στο φάσμα των παραολυμπιακών αθλημάτων. Αλλά το καράτε είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Αφενός δεν είναι παραολυμπιακό άθλημα και αφετέρου είναι ένα άθλημα το οποίο πιστεύουν πολύ ότι οι άνθρωποι με απώλεια όρασης δεν μπορούν να εξασκήσουν, δεν μπορούν να εξασκηθούν σε αυτό. Εμένα μου έχει κάνει πολύ καλό, διότι εξασκώ πάρα πολύ τη μνήμη μου, μαθαίνω όλες τις κινήσεις με οπτική αναπαράσταση στο μυαλό μου, με τα μάτια του νου μου. Εξασκούμε πάρα πολύ στον προσανατολισμό, διότι ειδικά στις εικονικές μάχες που λέμε στα κάτα, πρέπει να ξεκινάς και να τελειώνεις ακριβώς από εκεί που να τελειώνει κάποιος ακριβώς να ολοκληρώνει κάποιος ακριβώς από εκεί που αρχίζει την άσκηση. Και όλη αυτή η λεπτομέρεια με τις κινήσεις, με την τελειότητα που πρέπει να έχει κάποιος, την οποία εγώ δεν έχω δυστυχώς, αλλά ίσως αποκτήσω κάποτε, τουλάχιστον μέχρι ένα σημείο, με κάνει να με εξητάρει όλη αυτή η τελειότητα και αρμονία στην κίνηση και με κάνει να θέλω να προχωρήσω, να πάω παραπέρα. Με το καράτε έχω καταλάβει ότι η φυσική δύναμη δεν αρκεί για να κερδίσει κάποιος. Και τελικά ο μεγαλύτερος εχθρός μας είναι ο εαυτός μας. Αυτό πρέπει να φοβόμαστε μόνο και να τα βρούμε με τον εαυτό μας. Δεν φοβόμαστε κανέναν άλλον και τίποτα. Ευχαριστώ πολύ. Πολύ σύντομα να πω ότι έχει δώσει μεγάλους αγώνες για να δέχονται το σκύλο της παντού. Δεν θα ξεχάσω τη φάση που η Πατρίδα αναφέρει, στο λεωφορείο που ήδη κατέβει στο Ηράκλειο, που ο οδηγός του ξεκίνησε γιατί κατέβαζε το σκύλο. Και η Άννα Μαρία του είπε ότι εσύ χωρίς τα μάτια σου πας πουθενά, για μένα ο σκύλος είναι τα μάτια μου. Και το δεύτερο περιστατικό που έγινε στην Αθήνα, αν κάνω κάτι λάθος, να μου διορθώσει η Άννα Μαρία, όταν στο Χαλάνδρι, που είναι η περιοχή που έμενε, σε εστιατόριο την άφησαν να μπει μέσα, την άφησαν στην αυγή να κάτσει να πάει. Και από τους αγώνες της που έχει κάνει αυτά τα χρόνια, κατάφερε να αλλάξει νομοθεσία για να μπαίνουν πλέον τα σκυλιά οδηγοί παντού. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα υπόλοιπα τα στείλουμε μετά κατευθείαν που θα κάνετε παρήτσες. Λοιπόν,
Κάνετε κάτι μαζί, Αλεξάνδρα. Λοιπόν, κύριε